Χριστός Ανέστη, φωτίζουν και αγιάζουν πάντα άνθρωπον ερχόμενοι στον κόσμο, σημειωθεί το εφημάς το φως του προσώπου σου, είναι εν αυτό ψώμεθα φως το απρόσιτο, και κατεύθυνον τα διαβήματα ημών προς εργασία των εντολών σου, πρεσβείες της Παναχράντου σου Μητρός και πάντως σου τον Αγίο Βαθμανή. Χριστός Ανέστη και πάλι. Αυτό θα το λέμε μέχρι της αναλήψεως. Καταργείτε το χαίρετε και το καλησπέρα και το καληνύχτα και το ευλογείτε και πανηγυρίζουμε αυτή τη χαρά της Αναστάσεως όλες αυτές τις 40 ημέρες. Και από σήμερα με το Ευαγγέλιο που ακούσαμε του παραλυτικού, η Εκκλησία μας αρχίζει να μας προετοιμάζει για την επόμενη μεγάλη γιορτή της Πεντηκοστής, όπου έγινε, όπως ξέρουμε, η κάθε του Αγίου Πνεύματος και συστάθηκε η Εκκλησία. Και το λέω αυτό γιατί το Ευαγγέλιο σήμερα δεν έχει σχέση με μια από τις εμφανίσεις του Κυρίου μας μετά την Ανάσταση, όπως ας πούμε τα Ευαγγέλια των προηγουμένων Κυριακών, των Μυροφόρων, του Αγίου Θωμά, του Αποστόλου Θωμά. Αλλά έχει σχέση με αυτό το μεγάλο θαύμα που έγινε τον καιρό της Ιουδαϊκής Πεντηκοστής. Ήτανε μέρες που οι Εβραίοι γιόρτιζαν την Πεντηκοστή τους, γιατί υπήρχε η γιορτή της Πεντηκοστής στους Εβραίους και σε αυτήν γιόρταζαν, κατά αυτήν γιόρταζαν το γεγονός ότι έδωσε ο Θεός τον νόμο του στο Μωυσή. Και αυτό συνέβη 50 ημέρες, όπως ξέρουμε, μετά την έξοδό τους από την Αίγυπτο. Οπότε, έτσι με τη χάρη του Θεού και τις ευχές του Γέροντα, σκέφτηκα να αρχίσουμε μια ενότητα μαθημάτων, όσο μας πάρει, που θα έχουν σχέση με αυτό το γεγονός της Πεντηκοστής. Κατά το οποίο γεγονός της Πεντηκοστής, εκείνο που συνέβη δεν ήταν τίποτα άλλο παρά μια έκχυση της χάρης του Θεού στις καρδιές των ανθρώπων. Και όπως λέει ο μακαριστός ο πατήρ Πορφύριος, έγινε μια τέτοια κατάσταση στους ανθρώπους που την ονομάζει κατάσταση Θεώσεως, όταν κατέβηκε το Άγιο Πνεύμα δηλαδή. Και να το πούμε πιο σωστά, όχι ότι κατέβηκε, γιατί το Άγιο Πνεύμα δεν κατεβαίνει ούτε ανεβαίνει, είναι παντού, αλλά ότι φανερώθηκε η ενέργεια του Αγίου Πνεύματος και οι άνθρωποι που τη δέχτηκαν έγιναν καινούργοι. Άλλαξαν, θεραπεύτηκαν. Και ενώ ήταν δειλοί, φοβισμένοι, κλειδωμένοι στις πόρτες, μετά γίνονται θαραλέοι, γίνονται ατρόμητοι και βλέπουμε χαρακτηριστικά τον Απόστολο Πέτρο να βγαίνει στον μπαλκόνι
και να κηρύττει στην αγορά όπου ήταν μαζεμένο πολύ πλήθος 9 η ώρα το πρωί και να πιστεύουν 3.000 άνθρωποι με εκείνο το κήρυγμα. Αυτός που πριν από λίγο ήταν φοβισμένος, καταπτωημένος, απογοητευμένος, και όχι μόνο αυτός αλλά και όλοι οι υπόλοιποι Απόστολοι. Για να καταλάβουμε πόσο απογοητευμένοι ήσαν, αρκεί να θυμηθούμε αυτή την κουβέντα που έκαναν οι δυο Απόστολοι με τον Κύριο στην πορεία τους προς Εμαούς, όπου με πολλή απογοήτευση ανακοινώνουν στον Χριστό μας ότι όντως ναι, είμαστε καταθλιμμένοι. Και όταν τους ρωτάει γιατί είστε έτσι, λέει, μα καλά εσύ δεν κατάλαβες, δεν πήρες είδηση τι έγινε. Όλοι το μάθανε στέρας όλημα. Αυτός που εμείς ελπίζαμε ότι θα είναι ο λυτρωτής μας, ο σωτήρας μας, ο ελευθερωτής μας, αυτός πλέον πέθανε, ξόφλησε. Είναι πάνω στο σταυρό, τον είδαμε να ανεβαίνει πάνω στο σταυρό και έχει 3 μέρες που είναι στον τάφο. Χάθηκε πλέον κάθε ελπίδα. Κι όμως αυτοί οι άνθρωποι, τόσο απογοητευμένοι, μετά γίνονται φωτιά, θα λέγαμε, που δίνει φωτιά σε όλη την οικουμένη. Αυτοί οι 12 άνθρωποι φωτίζουν όλο τον κόσμο. Και πώς γίνεται αυτό? Γίνεται ακριβώς με αυτήν την ενέργεια, τη θεραπευτική του Αγίου Πνεύματος. Εσείς μην προσέχετε τις καρέκλες, θα προσέχετε εδώ και δεν θα παθαίνουμε τίποτα, μην στεναχωριέστε. Έτσι. Λοιπόν, αν προσέχουμε τους θορύβους, θα στενοχωριόμαστε. Άμα συγκεντρωθούμε εδώ σε αυτά που λέμε, τι να κάνουμε? Λοιπόν, κάποτε ο Πάτερ Παΐσιος είχε πάει ένα ταξίδι πριν στο Άγιο Όρος και στο λεωφορείο ο οδηγός είχε βάλει τραγούδια, ως συνήθως, έτσι, λαϊκά, βαριά λαϊκά. Και κάποιος πολύ σούπερ ορθόδοξος πήγε να κάνει παρατήρηση στον οδηγό. Του λέει, κοίταξε, ξέρω εγώ, υπάρχει και ένας γέροντας εδώ μέσα στο λεωφορείο. Αν δεν σέβεσαι εμάς, να σεβαστείς τουλάχιστον εκείνον, κάπως έτσι πήγε να του πει. Και του λέει ο γέροντας, άστε, λέει, τον άνθρωπο. Εμένα δεν μου κάνει τίποτε κακό. Δεν μου κάνει ζημιά αυτό. Είναι απλό ισοκράτημα. Ισοκράτημα στην προσευχή του. Ο νους του γέροντα ήταν στο Χριστό. Δεν τον πείραζε αυτός ο εξωτερικός, ας πούμε, θόρυβος, θα λέγαμε, κοσμικός. Έτσι λοιπόν, και εσάς θα είναι απλό ισοκράτημα ό,τι γίνεται γύρω. Άμα συγκεντρώσουμε το νου μας εδώ, γιατί γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα. Θα μου πείτε, εύκολο να συγκεντρώσουμε το νου μας? Ναι, γι' αυτό. Να σηκώνουμε την καρέκλα για να τις έρθουμε. Γι' αυτό να μιλήσουμε σήμερα. Να σηκώσουμε το νου μας καλύτερα και θα δείτε πως δεν έχουμε πρόβλημα μετά τις καρέκλες. Το μικρόφωνο, λένε, πιο κοντά. Το μικρόφωνο. Βλέπετε, η τεχνολογία μας βοηθάει. Αλλά σκεφτείτε στα χρόνια του Χριστού μας, ας πούμε, πώς άκουγαν οι άνθρωποι. 5.000, 10.000 άνθρωποι. Χωρίς μικρόφωνο. Λοιπόν, αυτό ήταν παρένθεση. Θέλω λοιπόν να μιλήσω σήμερα για αυτό που κάνει η Εκκλησία. Δηλαδή θα πούμε πολύ βασικά πράγματα για το τι είναι η Εκκλησία και τι λογής, τέλος πάντων, είναι αυτή η θεραπεία που γίνεται μέσα μας, για την οποία σας έχουμε μιλήσει και άλλες φορές, αλλά δεν το έχουμε κάνει, θα έλεγα, έτσι συστηματικά. Τι είναι εκείνο που θεραπεύει η Εκκλησία, δηλαδή? Τι είναι εκείνο που διορθώνει την Εκκλησία? Η Εκκλησία μας κάνει, ας πούμε, απλώς καλά παιδιά, καλούς ανθρώπους, Χριστούς και ηθικούς πολίτες, τίμιους ανθρώπους, ή κάνει κάτι άλλο πολύ βαθύτερο? Λοιπόν, εκείνο που κάνει η Εκκλησία δεν είναι αυτό. Αυτό το κάνουν, ξέρω εγώ, οι πρόσκοποι, ή λένε ότι το κάνουν, κάνουν καλά παιδιά, ή ξέρω εγώ κάποιοι άλλοι που διδάσκουν τρόπους καλής συμπεριφοράς. Μπορεί να είναι ψυχολόγοι, δεν ξέρω τι άλλο. Η Εκκλησία δεν κάνει αυτό το πράγμα όμως. Δεν διορθώνει κάποια εξωτερικά, κάποιες εξωτερικές συμπεριφορές.
αλλά εκείνο που θεραπεύει είναι την ψυχή του ανθρώπου. Και προσέξτε, αυτό το κάνει μόνο η Εκκλησία. Δεν το κάνει ούτε η ψυχολογία, ούτε η ψυχιατρική, ούτε η ψυχανάλυση, ούτε οι διάφορες ψυχοθεραπευτικές μέθοδοι που κυκλοφορούν. Σήμερα στην Ελλάδα έχουμε κάπου στις 120 τέτοιες ψυχοθεραπευτικές μεθόδους. Μια από τις οποίες είναι και η ψυχανάλυση, θα έχετε ακούσει γι' αυτά. Λοιπόν, όλα αυτά έχουν τίτλους πομπόδεις με, δηλαδή εντυπωσιακούς, αλλά μη ανταποκρινόμουν στην πραγματικότητα. Γιατί ακριβώς όλοι αυτοί αγνοούν την ψυχή, το τι είναι η ψυχή του ανθρώπου. Και δεν το ξέρουν, γιατί η επιστήμη ξέρει, στο μέτρο πάλι που μπορεί να ξέρει, αυτά που βλέπουμε, που ακούμε, που πιάνουμε, που στρενόμαστε. Αλλά η ψυχή δεν πιάνεται, ούτε βλέπετε, ούτε ακούγεται, ούτε μπορούμε να τη μυρίσουμε. Δεν πέφτει δηλαδή στην αντίληψη των πέντε αισθήσεων. Πράγματα που εξετάζει η επιστήμη. Αυτοί παρουσιάζονται ως επιστήμονες. Και ότι έχουν επιστημονική μέθοδο για να γιατρέψουν την ψυχή. Αλλά εφόσον θέλουν να είναι τίμιοι με αυτό που λένε ότι είναι, θα πρέπει να μας πούνε λοιπόν ποιος από αυτούς έβαλε την επιστήμη, την ψυχή και την εξέταση, ας πούμε, ένα μικροσκόπιο. Βάλτε και ηλεκτρονικό μικροσκόπιο που κάνει μεγάλη μεγέθυνση και βλέπει και τα πιο μικρά μικρόβια. Κανένας. Και αν ψάξουμε και στα λεξικά τους της ψυχολογίας, ας πούμε, πουθενά δεν θα βρούμε τον ορισμό της ψυχής. Δεν ξέρουμε τι είναι η ψυχή. Αν δεν ξέρεις τι είναι η ψυχή, τότε πώς θεραπεύεις, τι θεραπεύεις. Όλα αυτά λοιπόν που λέμε ότι είναι επιστήμη είναι ουσιαστικά κάποιες φιλοσοφικές θεωρήσεις. Ενώ η Εκκλησία κάνει την επιστήμη της θεραπείας της ψυχής και μόνο αυτή κάνει αυτή την επιστήμη και μόνο αυτή δηλαδή η Εκκλησία μπορεί να θεραπεύσει την ψυχή. Γι' αυτό να μην εξαπατώμαστε από τις ονομασίες ψυχίατρος, ψυχολόγος, ψυχοθεραπευτής, ψυχοφάρμακα. Η μόνη ψυχιατρική κλινική θα έλεγα είναι η Εκκλησία. Και η μόνη ψυχοθεραπευτική κλινική και επιστήμη. Και είναι όντως επιστήμη γιατί όποιος εφαρμόσει τις οδηγίες της Εκκλησίας θεραπεύεται. Του φεύγει το άγχος, του φεύγει η κατάθλιψη, του φεύγει η στενοχώρια, του φεύγει η λύπη, του φεύγει η αγωνία, του φεύγουν οι φοβίες, οι ανασφάλειες, όλα αυτά. Θα πεις εμένα γιατί δεν μου φεύγουν, είμαι 40 χρόνια στην Εκκλησία. Έρχομαι, ακούω και εσένα στις ομιλίες, πάω και στους πυρηνούς, πάω και σε άλλες ομιλίες, και όμως τίποτα δεν γίνεται, μπορεί να ξεμολογούμε και συχνά. Φαίνεται δεν έκανες ακόμα τη σωστή θεραπευτική. Γι' αυτό. Γι' αυτό λοιπόν θα αρχίσουμε να μιλάμε αυτές τις επόμενες συνάξεις, με τη χάρη του Θεού, τουλάχιστον να ξέρουμε, έστω θεωρητικά, τι κάνει η Εκκλησία. Και από εκεί και μετά όποιος θέλει να το πάρει και να το βάλει στη ζωή του, να το κάνει πράξη. Η Εκκλησία λοιπόν έχει σαν κύρια μέρημνα να θεραπεύσει την ψυχή του ανθρώπου. Δεν είναι σκοπός της Εκκλησίας να τέσει τους φτωχούς, ας πούμε, ή να κάνει πολιτισμικές εκδηλώσεις, να κάνει χορευτικές, ας πούμε, παραστάσεις, ξέρω εγώ πώς γίνεται, να οργανώνει χοροδίες. Πολλά πράγματα είναι αυτά, δεν λέω ότι είναι κακά πράγματα, καλά πράγματα είναι. Αλλά δεν είναι ο σκοπός της Εκκλησίας αυτός. Η Εκκλησία δεν, ο Χριστός δεν έφτιαξε την Εκκλησία για αυτό το λόγο, για να κάνει πολιτισμό. Ούτε η Ορθοδοξία είναι πολιτισμός, όπως λένε κάποιοι. Ότι η Εκκλησία είναι το αποκούμπι του λαού, έτσι να κουμπάει λίγο να ξεκουράζει το λαό εκεί πέρα. Όχι. Η Εκκλησία είναι η επιστήμη, κατέχει την επιστήμη που θεραπεύει τον άνθρωπο, θεραπεύει την ψυχή του ανθρώπου. Και το κατ' εικόνα, το οποίο είναι καταστραμμένο, την εικόνα του Θεού δηλαδή που έχει ο άνθρωπος μέσα του, την αποκαθιστά στο αρχαίον κάλος, όπως λέει η θεολογία μας, δηλαδή στην πρώτη του ομορφιά. Την εικόνα του Χριστού που τη στραπατσάλαμε εμείς με τις αμαρτίες μας, με τις εκούσιες αστοχίες μας, ο Χριστός τη θεραπεύει διά της Εκκλησίας. Γιατί η Εκκλησία είναι το ιατρείο του Χριστού. Γιατρός είναι ο Χριστός και το ιατρείο είναι η Εκκλησία. Η κύρια μέρημνα λοιπόν της Ορθόδοξης Εκκλησίας, γιατί όταν μιλάμε για Εκκλησία μην νομίζετε ότι μιλάμε για όλες τις Εκκλησίες, τις λεγόμενες Εκκλησίες, μία είναι η Εκκλησία, η Ορθόδοξη. Όλα τα άλλα που τα λέμε εκκλησίες
Δεν πρέπει να τα λέμε χυθείς. Είναι λάθος όρος. Ούτε η Καθολική είναι Εκκλησία, ούτε οι Προτεστάτες, ούτε οποιαδήποτε άλλη που λένε ότι είναι Εκκλησία. Είναι απλώς κάποιες συναθρήσεις ανθρώπων που έχουν ενδεχομένως κάποια ενδιαφέροντα θρησκευτικά. Η Εκκλησία πάντοτε θεράπευε το χώρο της ψυχής. Και οι πατέρες είχαν διαπιστώσει από την εβραϊκή παράδοση και από τον ίδιο τον Χριστό και από τους Αποστόλους ότι στο χώρο της φυσικής καρδιάς, θα πρέπει να προσέχετε έτσι λίγο για να καταλάβετε τις έννοιες, θα τα λέω αργά για να τα καταλαβαίνουμε, ίσως είναι πρωτόγνωρα, αλλά θα τα πω όσο γίνεται απλά. Κατάλαβαν οι πατέρες και μέσα από την παράδοση την εβραϊκή και μέσα από τον Χριστό και τους Αγίους Αποστόλους ώστε στο χώρο της φυσικής καρδιάς, στην καρδιά μας έτσι, λειτουργεί κάτι που οι πατέρες το ονόμασαν νουν, νους, έτσι, μια ονομασία. Υπάρχει κάτι εκεί πέρα στην καρδιά που οι πατέρες το είπανε νου. Ονόμασαν νου οι πατέρες αυτήν την ωραία ενέργεια η οποία λειτουργεί στην καρδιά του υγιούς ψυχικά ανθρώπου. Θα το αναλύσουμε αυτό έτσι. Υπάρχει ένα χώρος η καρδιά και εκεί μέσα οι πατέρες λένε ότι ενεργεί ο νους. Είναι η ενέργεια της ψυχής. Όταν ο άνθρωπος είναι θεραπευμένος, ο νους του είναι μέσα στην καρδιά του. Όταν είναι υγιής ψυχικά ο άνθρωπος. Όταν ο άνθρωπος είναι άρρωστος ψυχικά, ο νους του είναι έξω από την καρδιά. Είναι σκόρπιος που λέμε. Είναι σκορπισμένος ο άνθρωπος. Έχει φύγει ο νους του από τη θέση του τη σωστή. Η ενέργεια της ψυχής έχει χυθεί εκτός σπιτιού θα λέγαμε. Και είναι σαν τον άσωτο που έχει αφήσει το σπίτι του. Και γυρνάει και ασωτεύει. Και σπαταλά την περιουσία του πατέρα, όπως ο άσωτος. Και όταν μιλάμε για μετάνοια, μιλάμε ακριβώς για την επιστροφή του άσωτου, νου, στην καρδιά, που είναι το σπίτι του. Δηλαδή, το φυσιολογικό του ανθρώπου είναι ο νους του, η ενέργεια της ψυχής του, να είναι στην καρδιά. Αυτό λένε οι πατέρες. Και αυτό το ονόμασαν, λοιπόν, νου. Και ξαναλέω, ο νους είναι όταν η ενέργεια της ψυχής, πολλοί όσοι λένε και νοερά ενέργεια, είναι μέσα στην καρδιά. Αυτή η ενέργεια της ψυχής τώρα ενεργεί και στον εγκέφαλο. Και στην καρδιά και στον εγκέφαλο. Στην καρδιά ενεργεί ως αδιάλειπτη προσευχή και λέμε ο άνθρωπος με την καρδιά του «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησέ με». Και στον εγκέφαλο σκέπτεται. Ξέρω εγώ, μαθηματικά προβλήματα. Μπορεί ο άνθρωπος επομένως, όταν είναι θεραπευμένος πνευματικά, να κάνει και τα δύο πράγματα ταυτόχρονα. Και να προσεύχεται με την καρδιά του, «Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησέ με», γιατί υπάρχει εκεί ο νους, η νοερά ενέργεια, και με την ενέργεια πάλι της ψυχής του να σκέφτεται και να κάνει τις διάφορες εργασίες του. Πολύ απλά μπορείτε να το καταλάβετε αυτό. Με ένα κτιστό παράδειγμα, όταν αγαπάμε κάποιον άνθρωπο, με την καρδιά μας τον αγαπάμε φυσικά, απ' την άλλη μπορούμε και να σκεφτόμαστε και να κάνουμε και τις δουλειές μας και να φάμε και να μαγειρέψουμε. Δεν μας εμποδίζει δηλαδή το ότι αγαπάμε με την καρδιά μας και έχουμε το νου μας σε αυτό το πρόσωπο που αγαπάμε, το να μην σκεφτόμαστε, το να σκεφτόμαστε. Τα κάνουμε και τα δύο ταυτόχρονα. Όταν λοιπόν ο άνθρωπος αγαπήσει τον Θεό και τον σκέφτεται συνέχεια με την ωραία προσευχή, αφινάλλη δεν σημαίνει ότι εμποδίζεται να κάνει και τις άλλες δουλειές που έχει να κάνει, τις άλλες εργασίες, γιατί τις άλλες εργασίες κάνει με τον εγκέφαλο. Για την ενέργεια της ψυχής, η οποία ενεργεί σαν σκέψη στον εγκέφαλο. Αυτό νομίζω ότι το καταλάβατε. Η Εκκλησία λοιπόν τώρα τι κάνει.
βοηθάει τον άνθρωπο να μετανοήσει, να ξαναγυρίσει δηλαδή το νου που έχει φύγει από την καρδιά, να το ξαναφέρει στην καρδιά και να αρχίσει εκεί πέρα ο άνθρωπος να προσεύχεται, να αρχίσει να αγαπάει τον Θεό, και αυτή είναι η νοηρά προσευχή. Το Κύριε Ιησού Χριστέ, Υιέ του Θεού, ελεησόν με. Ο μεγάλος κίνδυνος και η μεγάλη ζημιά που έχουμε πάθει και η αρρώστια μας, αν θέλετε, ποια είναι? Είναι αυτό που οι πατέρες ονομάζουν με μια λέξη μετεωρισμός. Δηλαδή ότι ο διάβολος, και εμείς βέβαια με τη δική μας κατάθεση το κάνει, παίρνει το νου μας από εκεί που πρέπει να είναι, που είπαμε πρέπει να είναι στην καρδιά και να προσευχόμαστε, και τον περιτριγυρίζει, τον περιφέρει όπου αυτός θέλει, και αρχίζει και βάζει στην καρδιά μας πονηρούς λογισμούς και μολύνει την ψυχή μας. Έτσι αρχίζει η αρρώστια της ψυχής, και αντί ο άνθρωπος να έχει μέσα στην καρδιά του την ωραία ενέργεια και να προσεύχεται με αυτή, μπαίνουν εκεί μέσα άλλοι λογισμοί που έρχονται από τις αισθήσεις, από τον εγκέφαλο, από τη μνήμη, το διάβολο, κακοί λογισμοί, πονηροί λογισμοί, και λερώνουν την καρδιά. Και να αυτό που λέμε ότι έχουμε βρώμικη καρδιά και ότι πρέπει να καθαρίσουμε την καρδιά μας. Οι μάταιοι λογισμοί είναι η μεγαλύτερη ταλαιπωρία του σύγχρονου ανθρώπου. Βλέπετε πως οι άνθρωποι σήμερα λένε έχουμε έμονες ιδέες, για να σας πω ας πούμε και το σύγχρονο λεξιλόγιο, και πάνε στους ψυχολόγους και τους ψυχιάτρους για να θεραπευτούν από αυτές τις έμονες ιδέες. Αλλά όλα αυτά μόνο η Εκκλησία μπορεί να τα θεραπεύσει. Γιατί οι έμονες ιδέες τι είναι? Είναι ακριβώς ότι η ψυχή έχει αρρωστήσει, έχει φύγει ο νους από εκεί, και στη θέση του νου έχουν μπει όλοι αυτοί οι ακάθεκτοι λογισμοί, οι κακοί λογισμοί. Και μόνο η Εκκλησία έχει τον τρόπο να τους διώξει. Να διώξει αυτούς τους κακούς λογισμούς που υπάρχουν στην καρδιά, τα πάθη όπως τα λέμε, και να ξαναγυρίσει το νου στη φυσική του κατάσταση. Το καλύτερο μέσο για να αντιμετωπίζει κανείς το μετεωρισμό είναι να αποκρούει το λογισμό στο πρώτο του στάδιο. Γιατί ξέρετε, ο λογισμός έχει διάφορα στάδια. Στην αρχή έρχεται μία απλή σκέψη, που οι πατέρες το λένε προσβολή, μία απλή μνήμη. Ο άνθρωπος θα πρέπει σε εκείνο το στάδιο να κόψει το λογισμό, να μην τον αφήσει να μπει πιο μέσα, να καλλιεργηθεί, να το σκεφτεί ακόμα περισσότερο, να αρχίσει να ευχαριστιέται, να μπει στην καρδιά του και να λερώσει την καρδιά του. Τότε η δύναμη του κακού είναι ακόμα πιο μικρή, που είναι ακόμα μικρή στην προσβολή, τότε μπορούμε εύκολα να την αποδιώξουμε. Και πώς γίνεται αυτή η απομάκρυση του πειρασμού, της προσβολής? Γίνεται εύκολα με δύο πράγματα: με την νύψη και με την ευχή. Το Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησόν με. Τι σημαίνει νύψη τώρα? Νύψη σημαίνει προσοχή και επαγρύπνηση και φυλακή του νους, προσοχή του νου μας, για να διατηρείται ο οίκος της ψυχής καθαρός. Και με αυτόν τον τρόπο αποδιώκεται η προσβολή και η ψυχή δεν μολύνεται, και επομένως δεν έχει ευθύνη και δεν λογίζεται πλέον ως αμαρτία αυτή η προσβολή. Έτσι, η προσβολή είναι το πρώτο στάδιο και είναι ανένοχο. Έρχεται μία σκέψη. Αν αυτή η σκέψη δεν γίνει εμπαθή σκέψη, δεν συνδεθεί με ένα πάθος, δεν συνδεθεί, όπως λέει ο Άγιος Μάξιμος, με μία άλογη αγάπη,
Είμαι ένα άκρητο μίσος, γιατί αυτό είναι το πάθος. Το πάθος είναι μια αγάπη που δεν έχει λόγο, δεν έχει λογική. Δεν είναι σωστή αγάπη δηλαδή. Ή είναι ένα άκρητο μίσος, ένα μίσος που δεν έχει σωστή κρίση. Ένα μίσος που δεν επιτρέπει να το έχουμε. Υπάρχει μίσος που επιτρέπεται να έχουμε, υπάρχει. Το μίσος εναντίον του διαβόλου, εναντίον του κακού, εναντίον του κακού λογισμού. Όταν λοιπόν συνδεθεί ο λογισμός με ένα πάθος, τότε αρχίζει η αμαρτία. Όταν γίνεται προσβολή, είναι ακόμα ο λογισμός, θα λέγαμε, ψηλός, το ψημιγιώτα, δηλαδή σκέτος. Δεν είναι εμπαθής. Θα πρέπει να προλάβουμε να μην γίνει εμπαθής. Και αυτό γίνεται όταν ο άνθρωπος, όσο γίνεται πιο γρήγορα, τον αποδιώξει. Και τον αποδιώκει, όπως είπαμε, με την ύψη, με την προσοχή, με την επαγρύπνηση, με τη φυλακή του νόμου και με την αδιάλειπτη, την ωραία προσευχή, με το να προσπαθεί ο άνθρωπος να έχει το νου του μέσα στην καρδιά του, που είπαμε ότι είναι το φυσικό του νου, η φυσική του κατοικία, και εκεί μέσα να παρακαλεί τον Χριστό μας να τον ελεήσει. Και έτσι απομακρύνεται το δαιμονικό ίνδαλμα, όπως λένε οι πατέρες, το οποίο προβάλλει ειδονικά στη φαντασία. Έτσι ο διάβολος μας βάζει ένα άγαλμα, μας υποβάλλει την ειδονή μέσα από τους λογισμούς που μας παίρνει. Αν ο άνθρωπος όμως έχει εγρήγορση, έχει νύψη, δεν δέχεται αυτή την πρόταση του διαβόλου. Και επομένως σταματάει τη φαντασία, κόβει τη φαντασία. Δεν ενεργοποιείται η φαντασία και η ψυχή μένει ελεύθερη. Για να εισέλθει ο νους, ο οποίος είναι η ευγενέστερη αίσθηση της ψυχής, στο βάθος της ψυχής, και να αναπαύεται και να ησυχάζει εκεί, μνημονεύοντας το όνομα του Ιησού Χριστού, χωρίς παράσιτα, χωρίς παρεμβολές. Γιατί ξαναείπαμε και το ξαναλέμε και θα το ξαναπούμε να το καταλάβω, ότι η θεραπεία του ανθρώπου, της ψυχής του ανθρώπου, είναι να γυρίσει ο νους μέσα στην καρδιά. Αλλά όσο η καρδιά μας είναι βρώμικη με τους κακούς αυτούς λογισμούς που μας ξεσηκώνει ο διάβολος, έτσι δυσκολεύεται ο νους να γυρίσει την καρδιά. Γι' αυτό μου λέτε κι εσείς, δεν μπορώ να κάνω προσευχή πάντα. Φεύγει ο νους μου. Φεύγει γιατί η καρδιά μας είναι βρώμικη. Έχουμε αφήσει να μπουν μέσα πολύ κακοί λογισμοί. Όλη την ημέρα, ξέρω, κατακρίσεις, πράγματα, έτσι, κακίες, νησικαγίες, ένα σωρό σκουπίδια και ρήπη του πονηρού, και όλοι αυτοί έχουν καταλάβει το χώρο της καρδιάς και η καρδιά μας είναι βρώμικη και ο νους δεν αναπαύεται εκεί μέσα. Πρέπει να φύγουν αυτά, να διάσει η καρδιά από όλους τους λογισμούς. Και προσέξτε, όχι μόνο από τους κακούς και από τους καλούς, για να μείνει ελεύθερη, για να είναι εκεί ο νους και να μιλάει στο Θεό, να μιλάει στο Χριστό. Διαμέσου του εγκλεισμού του νους στο βάθος της ψυχής και δια της ενέργειας της ευχής που λέγεται αυτόματα μέσα στην καρδιά, αποφεύγεται ο μετεωρισμός του νου. Πότε δεν μετεωρίζει το νους μας? Όταν είναι κλεισμένος εκεί μέσα στην καρδιά. Βλέπετε που το λέμε, είμαι σκόρπιος, είμαι χίλια κομμάτια. Ο νους μου είναι εδώ και εκεί, συνέχεια, πέρα εδώ τι πάει. Είναι ακριβώς αυτός ο μετεωρισμός. Γιατί ο νους έχει φύγει από την καρδιά, έχει φύγει από το σπίτι του και δεν ησυχάζει πλέον. Και ο άνθρωπος είναι ανήσυχος, είναι ταραγμένος, είναι αγχωμένος, είναι διασπασμένος. Δεν ξέρει τι του γίνεται, να το πούμε απλά. Το λέμε κι εμείς, δεν ξέρω τι μου γίνεται, είμαι χαμένος. Τι σημαίνει είμαι χαμένος? Έχω χάσει το νου μου. Ο νους μου έχει φύγει από το σπίτι του, από την καρδιά μου. Και δεν προσεύχομαι, δεν μιλάω στο Θεό μου, δεν κοινωνώ με τη ρίζα της ύπαρξής μου, με τη ζωή, με κεφαλαίο ζήτα που είναι ο Χριστός. Όταν λοιπόν υπάρχει αυτή η νύψη, η ευρύγωση, η καρδιά είναι ελεύθερη από τους κακούς λογισμούς και από τους καλούς και μπορεί ο άνθρωπος να φέρνει το νου του μέσα στην καρδιά του και να μην μετεωρίζεται ο νους του. Να μην περιπλανάται δηλαδή διαμέσου της φαντασίας σε πρόσωπα και πράγματα τα οποία μας μολύνουν. Και εσείς που είστε γυναίκες εδώ,
έρχεται και πολύ, νομίζω, περισσότερη φαντασία, όχι ότι οι άντρες δεν έχουν, και πιο πολύ πρέπει να το προσέχετε, γιατί ο διάβολος μας πλανάει μέσω της φαντασίας. Μέσω της φαντασίας. Και φέρει το νου μας εδώ και εκεί. Και μας μολύνει. Ο μετεωρισμός λοιπόν είναι η πρώτη και η μεγαλύτερη ασθένεια της ψυχής. Και ο εγκλισμός το μεγαλύτερο και αποτελεσματικότερο φάρμακο για την υγεία της ψυχής. Ο εγκλισμός όχι να κλειστούμε μέσα στο σπίτι μας, και αυτό βοηθάει βέβαια, να ησυχάζει ο άνθρωπος και να μην γυρνάει έξω άσκοπα, αλλά κυρίως μιλάει για τον εγκλισμό του νου μέσα στην καρδιά. Τον άνθρωπο που αποδιώκει από την αρχή την προσβολή του πονηρού λογισμού, τον τρέμουν οι δαίμονες. Γι' αυτό και ξεσηκώνουν πολλούς πειρασμούς και πολέμους, για να σταματήσουν αυτό το Άγιο έργο. Θα έχετε ακούσει για τον γέροντα Ιωσήφ, τον ησυχαστή στο Άγιο Όρος, που είναι μια νεότερη Άγια Μορφή, η οποία ανανέωσε ουσιαστικά τον ησυχασμό στο Άγιο Όρος. Αυτός ο άνθρωπος πάλευε όχι μόνο με ένα δαιμόνιο, αλλά με πολλά, με λεγιώνες. Και κάποτε είχε δει και ένα όραμα ότι ένας εξαίσιος στρατηγός τον είχε φέρει να πολεμήσει στην πρώτη γραμμή. Είχε παραταχθεί απέναντι τις γραμμές των δαιμόνων και πάλευε με πολύ γενναιότητα. Και πράγματι ήταν στην πρώτη γραμμή, γιατί ακριβώς έκανε αυτή την εργασία. Δηλαδή για ώρες έκλεινε το νου του μέσα στην καρδιά του και εκεί μέσα προσευχόταν νοερά στον Χριστό. Και αυτό καίει τους δαίμονες. Τα παλέσματά του με τα δαιμόνια μας θυμίζουν το Μέγα Αντώνιο και τους άλλους παλιούς ασκητές. Και δύο ήταν οι αιτίες που τόσο πολέμησαν τον γέροντα Ιωσήφ, τον ησυχαστή, τα δαιμόνια, όπως και τους άλλους Αγίους μας που κάνουν την ωραία προσευχή. Το πρώτο είναι γιατί χτύπησε τον πονηρό λογισμό στην προσβολή και δεν τον άφηνε να μπει μέσα στην ψυχή του και να μολύνει την ψυχή του με τις συγκαταθέσεις των λογισμών. Γιατί όταν ο λογισμός προχωρήσει και αρχίσει η κουβέντα, αργά ή γρήγορα γίνεται υπάλληλη και μπορεί να γίνει και συγκατάθεση. Δηλαδή ο άνθρωπος πλέον να αρχίσει να θέλει αυτό που του υποβάλλει ο πονηρός. Αρχίζει να συγκατατίθεται. Να λέει ναι, να το κάνω, καλό είναι. Αρχίζει να πείθεται. Ο γέροντας λοιπόν πολέμησε το λογισμό στην αρχή του, στην προσβολή. Και το δεύτερο που έκανε ήταν ότι διαμέσου του εγκλισμού του νουός του στο βάθος της καρδιάς του πέτυχε την καθαρότητα της ψυχής του και απέκτησε την οσιότητα. Γιατί όταν κανείς προσπαθεί να φέρει το νου του στην καρδιά του, που θα ήταν πάρα πολύ δύσκολο, γιατί ξαναείπα, είναι γεμάτη η καρδιά μας από λογισμό, όσο δεν κάνουμε αυτή την εργασία συχνά. Όμως όσο προσπαθούμε, θα δείτε ότι σιγά σιγά γίνεται πιο εύκολα και τελικά η καρδιά όντως καθαρίζεται και πάλι πλέον ο άνθρωπος να έχει λογισμούς μέσα στην καρδιά του και έρχεται αυτή η αίσθηση της άνεσης και της ελευθερίας, ότι πλέον ναι, ο χώρος εκεί μέσα είναι καθαρός και μπορώ έτσι να λέω το Κύριε Ιησού Χριστέ ελέησον με, χωρίς παρεμβολές, χωρίς παράσιτα, εύκολα. Και ο άνθρωπος έτσι γίνεται όσιος, έτσι γίνεται Άγιος. Μα τον πείτε Άγιοι θα γίνουμε. Άγιοι θα γίνουμε. Ναι, πρέπει να γίνουμε Άγιοι. Έτσι. Είναι λάθος αυτό που λέει ο κόσμος, ότι δεν πρέπει να γίνουμε. Φτάνει. Εντάξει, να μην πάμε και πολύ μέσα. Όχι, να πάμε πολύ μέσα. Να καθαριστούμε. Να γίνουμε όσοι. Γιατί αυτό το ζητάει ο Χριστός μας. Αν αγαπάμε τον Χριστό μας, να κάνουμε αυτά που λέει. Και ο Χριστός μας το είπε ξεκάθαρα, πρέπει να γίνετε Άγιοι. Άγιοι γίνεστε. Και δεν είναι να γίνουμε, αλλά να γινόμαστε. Γι' αυτό είπε γίνεστε. Δεν είπε γεννείτε. Δεν έχει τέλος δηλαδή αυτός ο αγώνας, αυτή η προσπάθεια. Δεν έχει ένα στιγμή να πεις έφτασε, τώρα έγινε Άγιος. Αλλήμα να το πεις. Την ίδια στιγμή είσαι χάσει την αγιότητά σου. Λοιπόν, είναι μια διαδικασία συνεχής, μια προσπάθεια συνεχώς προς τα πάνω, ανωδική. Για τον πόλεμο
αυτό του διαβόλου, γράφει αυτός ο γέροντας, ο πάτερ Ιωσήφ, ο άρχοντας του κακού, και γράφει, συγγνώμη, ο γέροντας Ιωσήφ ο Βατοπαιδινός, ο άρχοντας του κακού και επίβουλος της σωτηρίας μας, χρησιμοποιεί τους τόπους, τα μέρη, τα μέλη, τα πρόσωπα, τα πράγματα, τα εσωτερικά, τα εξωτερικά, τα τριγύρω και ό,τι άλλο μπορεί κανείς να σκεφτεί. Έτσι, ο διάβολος εκμεταλλεύεται τα πάντα, ακόμα και τα πιο άγια πράγματα, προκειμένου να μας εσπείρει το κακό, τις κακούς λογισμούς. Τα στρέφει όλα εναντίον μας για να μειώσει την πίστη μας και να διαψεύσει τις ελπίδες μας. Κυρίως όμως επιτίθεται με λυσόδη μανία εναντίον αυτών που πρόκοψαν στην εργασία της καρδιάς και του νου. Σε αυτούς που προσπαθούν δηλαδή να καθαρίζουν την καρδιά τους με την ωραία προσευχή, αυτό που σας είπα. Και σε άλλο σημείο πάλι συμπεραίνει: όσο η Θεία Χάρις αυξάνει την παρουσία της στον αγωνιστή, τόσο οι πειρασμοί πληθαίνουν και είναι κατά την ένταση ανάλογοι προς την κατάσταση αυτή. Αλλά προσέξτε, μην σας πιάνει φοβία με αυτό, ότι θα έχετε πιο πολλούς πειρασμούς και θα υποφέρετε περισσότερο. Όταν ο άνθρωπος κάνει αυτή την εργασία την ώρα, αρχίζει να καθαρίζεται, να φεύγουν τα πάθη και να φωτίζεται. Και όταν έρθει σε αυτήν την κατάσταση ο άνθρωπος του φωτισμού, πλέον δεν πέφτει ή πέφτει πολύ δύσκολα. Γιατί? Γιατί καταλαβαίνει τι σημαίνει αμαρτία. Καταλαβαίνει τι έκανε όλα αυτά τα χρόνια που πέρασε μέσα στη ματαιότητα και στην αμετανοησία. Καταλαβαίνει ότι έκανε το πολύ δύσκολο. Γιατί το πολύ δύσκολο είναι η αμαρτία. Και το πολύ εύκολο είναι η αρετή. Η αμαρτία είναι σαν κανείς, ας πούμε, να πίνει πετρέλαιο κάθε μέρα. Όταν μετανοήσει και πάει να πίνει πετρέλαιο, πάψει να πίνει πετρέλαιο, μετά καταλαβαίνει τι έκανε και τι ωραίο είναι να μην πίνεις πετρέλαιο. Και δεν ξαναγυρνάει πάλι εύκολα στην αμαρτία. Αλλά για να φτάσει να το καταλάβει ο άνθρωπος, πρέπει λίγο να μπει σε αυτή τη διαδικασία τη θεραπευτική που σας είπα, της κάθαρσης και του φωτισμού. Επομένως, και να έρθουν οι πειρασμοί και οι δυσκολίες, μετά ο άνθρωπος δεν ταρακουνιέται, δεν σαλεύεται και δεν υποφέρει. Είναι σαν κάποιον, ας πούμε, που έρχεται το μωρό του, ξέρω εγώ, και πάει να το χτυπήσει. Το βλέπουμε στην κατάβαση. Τι να σου κάνει ένα μωρό? Έτσι βλέπει το διάβολο, ας πούμε, που το επιτίθεται. Γιατί πλέον έχει παγιωθεί στο κακό, στο καλό. Ομοφόνος η ασκητική πείρα βεβαιώνει ότι μετά τη φλογερή και καρποφόρο προσευχή επακολουθεί λυσόδης πόλεμος των δαιμόνων. Το λένε οι Άγιοι Πατέρες όντως. Όταν προσευχηθείς έτσι σωστά, καθαρά, μετά να περιμένεις επίθεση. Αλλά ξαναλέω, μη μας φοβίζει αυτό. Γιατί ο Χριστός μας δεν αφήνει να πειραστούμε ποτέ παραπάνω από όσο αντέχουμε. Και μαζί με τον πειρασμό μας δίνει και την έκβαση και τον τρόπο του υπενεγκίν και ό,τι χρειάζεται για να ξεπεράσουμε αυτόν τον πειρασμό. Λέει ο Άγιος Μάρκος Ασκητής στο λόγο του περί των ιωμένων εξέρβων δικαιούστε, δηλαδή για αυτούς οι οποίοι νομίζουν ότι θα δικαιωθούν από τα έργα τους. Κανένας δεν δικαιώνεται από τα έργα του. Όλοι δικαιωνόμαστε και σωζόμαστε από τη χάρη του Θεού. Δωρεάν δηλαδή. Μην νομίζετε ότι άμα κάνουμε άσκηση και άμα κάνουμε όλα αυτά που σας λέω και τώρα ακόμα, ότι αυτά είναι που τελικά μας σώζουν. Δεν μας σώζουν αυτά. Αλλά μας σώζει η χάρη του Θεού, η οποία ενεργεί όταν βλέπει έναν άνθρωπο που αγωνίζεται με αυτά τα μέσα. Δηλαδή όλα αυτά τα μέσα που λέμε είναι τρόποι για να δείξουμε στον Θεό ότι τον αγαπάμε, ότι τον θέλουμε και ότι τον παρακαλούμε να έρθει να ενεργήσει μέσα μας. Και αυτό είναι που ενεργεί την κάθαρση και το φωτισμό μας. Λέει λοιπόν ο Όσιος Μάρκος σε αυτό το λόγο του που είναι υπέροχος: όταν είδε ο διάβολος ότι ο νους εκ καρδίας προσήφξατο, όταν δει ο διάβολος ότι ο νους μας
προσευχήθηκε με όλη την καρδιά, τότε μεγάλους και κακοτέχνους πειρασμούς επιφέρει. Τότε φέρνει μεγάλους και κακότεχνους πειρασμούς. Αλλά ξαναλέω, δεν το φοβόμαστε. Είναι ένας άνθρωπος και κοιμάται μέσα σε ένα δωμάτιο, κλειδωμένος. Και κοιμάται ήσυχα. Και ακούει απ' έξω χτυπήματα, πόρτας. Και ακούει κάποιον αγριεμένο. Και δεν έχει βοήθεια από πουθενά. Και ο αγριεμένος φωνάζει, θα σε σκοτώσω. Μπαμπούν την πόρτα. Λοιπόν. Και ο άνθρωπος φοβάται, σκέφτεται τον Χριστό, αλλά φοβάται. Και από τη μια ο Χριστός είναι σταυρωμένος στο μυαλό. Και από την άλλη φόβος. Και όμως λέει, θα πάμε στο να σπάσω την πόρτα, να σας σκοτώσω και ο πόλεμος γίνεται μέσα στο μυαλό, ποιος θα κυριαρχήσει. Λοιπόν, και αν σκεφτόμαστε το Χριστού σταυρωμένο μέχρι να μην φοβηθούμε και το θάνατο το ότι ας πει τώρα να σκοτώσει τον άνθρωπο, μετά το Χριστού μας. Αν τα χάσουμε εκεί πέρα, μέχρι κάποιο σημείο δηλαδή, αν τα χάσουμε εκεί πέρα, φοβηθούμε και φύγουμε σαν το Χριστού, τότε κάνουμε και την ψυχή. Ωραία. Έτσι. Γίνεται αυτοί οι πειρασμοί που λέει η Κασιανή, όντως γίνονται και οι Άγιοι Πατέρες μάλιστα στο βιβλίο της Φιλοκαλίας τα λένε αυτά. Γι' αυτό χρειάζεται κανείς να έχει και ένα πνευματικό οδηγό. Όλα αυτά που λέμε εδώ εξυπακούεται ότι γίνονται με τη βοήθεια του πνευματικού μας και με την καθοδήγηση του πνευματικού μας. Έτσι δεν τα κάνουμε μόνοι μας. Γιατί όντως όταν ο άνθρωπος αρχίσει να κάνει αυτή την ωραία εργασία, θα λέγαμε έτσι λαϊκά, βγαίνει στο κλαρί να πολεμήσει το διάβολο, έτσι, πρόσωπο προς πρόσωπο, και να τον αποδιώξει από μέσα του. Και πρέπει να το κάνει αυτό, μην φοβηθούμε να το κάνουμε, πρέπει να το κάνουμε, γιατί αλλιώς δεν θεραπευόμαστε. Αλλιώς τσάμπα που πάμε στα κηρύγματα, τσάμπα που πάμε στην εξομολόγηση, τσάμπα που κοινωνάμε, δεν γίνεται ουσιαστική εργασία στην ψυχή μας. Έτσι και γι' αυτό βλέπετε ανθρώπους μέσα στην εκκλησία χρόνια και να είναι τραγικοί άνθρωποι. Να έχουν άγχος, να έχουν φοβίες, να είναι άρρωστοι άνθρωποι. Να μην είναι θεραπευμένοι, να μην έχουν τον καρπό του Αγίου Πνεύματος. Να νιώθουν μόνοι. Είναι δυνατό ο Χριστιανός να νιώθει μόνος? Τι σημαίνει νιώθω μόνος? Γιατί δεν αγαπάω. Δεν έχω σχέση, δεν έχω κοινωνία με κανέναν. Απαράδεκτο πράγμα. Ενώ ο καρπός του πνεύματος είναι αγάπη, είναι χαρά, είναι ειρήνη. Αν δεν τα έχεις αυτά, πρέπει να ψαχτείς. Γιατί δεν τα έχω? Μήπως δεν έχω κάνει τη σωστή εργασία μέσα στην καρδιά μου? Μήπως ακόμα τα πάθη είναι μέσα μου ζωντανά, ολοζώντανα? Η φιλαυτία, ο εγωισμός, ο εγωκεντρισμός, η καινοδοξία, η περηφάνεια και όλα τα υπόλοιπα που έρχονται μετά από όλα αυτά. Ποιοι όμως μας δίδαξαν αυτή την εργασία? Πρώτον μας τη δίδαξε ο ίδιος ο Κύριος. Προσέξτε αυτά, μην νομίζετε τα βρήκα κάποιοι καλόγεροι. Και δεν είναι για μας, είναι μου για τους καλόγερους. Όχι, είναι για όλους μας. Τι λέει ο Χριστός μας? Σίδε όταν προσεύχει, εισέλθε στο ταμείο σου. Όταν προσεύχεσαι, να μπεις λέει στο ταμείο σου. Στο ιδιαίτερο χώρο σου. Αυτό είναι το ταμείο, ο κατάδικός μας χώρος. Που είναι για κανέναν άλλο. Είναι μόνο για μας. Αυτό είναι το ταμείο. Και κλείσε τη θύρα σου, λέει, κλείδωσε την πόρτα. Ταμείο εδώ, βεβαίως, σε μια πρώτη, ας πούμε, ερμηνεία, είναι το δωμάτιό μας. Και η προσοχή μας πρέπει να γίνεται ή δυνατόν κρυφά, μυστικά. Δεν μιλάμε για την περίπτωση της κοινής λατρείας που πάμε όλοι μαζί στην εκκλησία και πρέπει να πηγαίνουμε και εκεί. Απλά για την ιδιαίτερη, ας πούμε, προσευχή μας. Αλλά κυρίως όταν λέει ταμείο, εννοεί το ενδότερο της καρδιάς μας. Να μπαίνουμε μέσα μας. Γιατί και μέσα στο δωμάτιο κλεισμένος να είσαι, αν ο νου σου περιφέρεται στην αγορά και στις βιτρίνες και δεν ξέρω πού αλλού, στο τσίρκο, είσαι στο τσίρκο, είσαι στην αγορά και δεν είσαι στο Θεό. Δεν είσαι μέσα σου, δεν είσαι στον εαυτό σου. Άρα δεν μπορείς να πας στον Θεό. Δεν μπορείς να βρεις τον Θεό αφού δεν έχεις τον εαυτό σου μαζί σου. Ο εαυτός σου είναι εκτός. Γιατί εκεί είμαστε, εκεί που είναι ο νους μας. Σας έχω πει αυτό το αστείο, αλλά δεν είναι αστείο, είναι σοβαρό, που ένας παπάς στο Άγιο Όρος θυμίαζε τους μοναχούς στον Σπυρινό και έναν προϊστάμενο δεν τον θυμίασε.
Και του παραπονέθηκε μπροστά μου, σου λέει, γιατί δεν με θυμίασες σήμερα, παπά. Παπά δεν είναι υποτιμητικό, έτσι λέμε στα γιορτά στους ιερείς. Λέμε παπάδες, για να τους ξεχωρίζουμε από τους μονάχους που τους λέμε πάτερ. Λοιπόν, λέει, δεν σε είδα, του λέει ο παπάς. Πώς δεν με είδες, λέει, εγώ ήμουν. Δεν με είδες, δύο μέτρα άνθρωπος. Όχι, δεν σε είδα. Και πήγαν ένα ψηλό μαλώσουν, ας πούμε. Και του λένε οι άλλοι του προϊστάμενου, λέει, οι άλλοι προϊστάμενοι, μην τον ζωρίζει τον παπά. Και ο παπάς είναι προορατικός, πρόσεξε, ξέρει τι λέει ο παπάς. Σκέψου πού ήσουν την ώρα που θυμίζει. Και σκέφτηκε αυτό ο ίδιο. Δίκαιο για ο παπάς, δεν ήμουν στην εκκλησία. Ο νους μου ήταν σε ένα μετόχι. Μετόχι είναι σε ένα εκτός μοναστηρίου, δηλαδή. Ξέρετε τα μετόχι. Πάλι καλά που δεν σε μετόχι, ε. Όχι, δεν είναι καλά. Πρέπει να είμαστε εκεί. Για να βλέπετε τον Άγιο, στον βίο του Αγίου Νεκταρίου, έχουμε το αντίθετο. Που είχε πάει μια κοπελίτσα να γίνει μοναχή. Και αγιώτας έδωσε μερικά προβατάκια να βόσκει και αυτή την πιάσανε λογισμική. Σου λέει, εγώ τι ήρθα εδώ, να γίνω τζομπάνισσα ή να κάνω προσευχή. Οι αδερφές τώρα είναι στον Ασπερινό, εγώ κάθομαι εδώ στο βουνό και βόσκω τα πρόβατα. Τι είναι αυτό το πράγμα, καλογερική είναι αυτό. Και πήγε, παραπονέθηκε στον Άγιο Νεκτάριο και του λέει, γέροντα, τι γίνεται με μένα. Εγώ θα αποτύχω εδώ πέρα. Και της λέει, παιδί μου, εγώ σε βλέπω και σε θυμιάζω. Την ώρα του Σπυρινού. Είσαι εκεί, στο στασίδι σου. Γιατί ο νους της ήταν στον Σπυρινό. Και ο γέροντας ο Άγιος την έβλεπε. Και εισέχασε μετά. Είσαι, επομένως, είμαστε εκεί που είναι ο νους μας. Πρέπει να το προσέξετε αυτό. Και όταν πάμε στην εκκλησία, δεν είναι να κουβαλήσουμε το σώμα μας, πρέπει να είναι και ο νους μας εκεί πέρα. Ταμείο, λοιπόν, που λέει ο Χριστός μας να μπούμε μέσα, είναι η καρδιά μας. Είναι να γυρίσει ο νους από την περιφορά που έχει στα πράγματα του κόσμου και στα πρόσωπα του κόσμου και να γυρίσει μέσα μας. Και όσο πιο συχνά και ή δυνατόν να σταμάτητε πρέπει να το κάνει αυτό ο άνθρωπος, τόσο πιο πολύ καθαρίζεται ο άνθρωπος, καθαρίζεται η ψυχή του, η καρδιά του και ο άνθρωπος πλέον μπορεί να ενωθεί με τον Θεό, να φωτιστεί. Αυτή η επιστροφή του νου στην καρδιά ονομάζεται από τον Άγιο Διονύσιο τον Αρεοπαγίτη κυκλική κίνηση. Κυκλική κίνηση, ενώ κάνει έναν κύκλο, γυρνάει στον εαυτό του. Και επίσης λέγεται και απλανής κίνησης, δηλαδή είναι κίνηση η οποία δεν έχει πλάνη. Δεν υπάρχει περίπτωση ο άνθρωπος δηλαδή να πλανηθεί όταν κάνει αυτή την προσπάθεια να γυρίζει το νου του μέσα του στην καρδιά του. Όπως η περιφέρεια του κύκλου έχει μια αρχή, αλλά επιστρέφει πάλι στον εαυτό της, έτσι αυτό είναι ο κύκλος, και ενώνεται με την αρχή, έτσι και ο νους. Λέγοντας την ευχή νοερά, Κύριε Ιησού Χριστέ, ελέησόν με, με την κυκλική αυτή κίνηση επιστρέφει στην καρδιά και ενώνεται με την καρδιά αυτή. Επειδή τώρα το σώμα όταν κάνει αυτή την προσευχή μερικές φορές μπορεί να πάρει και ένα σχήμα σαν κύκλο να κλείνει προς τα μπροστά που σκύβουμε έτσι προς το μέρος της καρδιάς, γι' αυτό και κάποιοι που θέλουν να συκοφαντήσουν αυτή την εργασία με αρχηγό τον Βαρλάμ τον αιρετικό ονόμαζαν τους μοναχούς ομφαλόψυχους. Ότι κοιτούσαν δηλαδή προς τον ομφαλό και τάχατες εκεί είναι η ψυχή τους. Ο Μέγας Βασίλειος λέει για αυτή την επιστροφή του νου και τον επιδημό στα βάθη της ψυχής τα εξής αξιοπρόσεκτα λόγια. Νους ο οποίος δεν διασκορπίζεται προς τα έξω και δεν διαχέεται διαμέσου των αισθήσεων προς τον κόσμο επιστρέφει στον εαυτό του και δια του εαυτού του αναβαίνει στην έννοια του Θεού. Με αυτήν η κυκλική κίνηση. Όταν εμποδίσουμε το νου μας λοιπόν να διασκορπίζεται προς τα έξω με τις μέρημνες και να διαχέεται διαμέσου των αισθήσεων, να έχουμε που λέει ο κόσμος ανοιχτά τα μάτια μας, να είμαστε μέσα σε όλα
να τα βλέπουμε όλα, όλες τις ειδήσεις, όλα τα έργα, δεν ξέρω, όλα τις εφημερίδες, τα περιοδικά, τα πάντα. Να ακούμε τα πάντα, να είμαστε μέσα σε όλα, είμαστε in και λοιπά, όλες αυτές οι ιστορίες. Είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που πρέπει να κάνουμε για να έχουμε υγεία. Βλέπετε πόσο ο κόσμος είναι το αντίθετο της Εκκλησίας. Ο κόσμος αυτό δεν λέει, αυτό δεν προωθεί, σου λέει να είσαι έξυπνος. Και τι εννοεί να είσαι έξυπνος? Να έχεις χυμένο το νου σου όλο προς τα έξω. Να δέχεις συνέχεια ρυθίσματα οπτικά, ακουστικά και να ξέρεις τα πάντα. Να είσαι ενημερωμένος, σου λέει. Γίνεται να μην είναι ενημερωμένος άνθρωπος σήμερα. Τι θα πει ενημερωμένος? Να έχεις πάρει μέσα σε όλα αυτά τα σκουπίδια που μας σερβίρουν στην τηλεόραση, όσο θέλουν και όπως θέλουν μαγειρεμένα αυτοί οι μάγειροι που θέλουν να μας κατευθύνουν εκεί που θέλουν να μας κατευθύνουν. Και όμως ακριβώς αυτό είναι που μας αρρωσταίνει. Αυτό είναι που μας αρρωσταίνει. Ενώ η υγεία της ψυχής είναι να εμποδίσεις τον νόσο να χυθεί προς τα έξω. Να το συμμαζέψεις μέσα σου, στον εαυτό του. Να γυρίσει, να κάνει έναν κύκλο. Και έτσι αφού γυρίσει στον εαυτό του ο νους μας, δια του εαυτού του μετά λέει ανεβαίνει στην έννοια του Θεού. Όταν ο νους παραμείνει στο σπίτι, στην καρδιά, μετά μπορεί να ανέβει στον Θεό, να βρει τον Πατέρα. Θυμήθηκε τον Άσοτο, πόσο ήταν εκτός σπιτιού, είχε χάσει τον Πατέρα. Γύρισε στο σπίτι, γύρισε στον εαυτό του, βρήκε το σπίτι του και μετά βρήκε και τον Πατέρα του. Μόνο το βρήκε ο Πατέρας, μόνο που έκανε τη σκέψη και προχώρησε λιγάκι. Έτσι και ο Θεός κάνει. Μας βρίσκει. Μόνο να αρχίσουμε να προσπαθούμε να γυρίσουμε στο σπίτι. Αυτή είναι η μετάνοια. Βλέπετε, πολλές φορές νομίζουμε ότι μετανοούμε. Αλλά ξέρετε, στην ουσία δεν μετανοούμε. Αλλά τι κάνουμε, απλώς μεταμελόμεθα. Μεταμέλεια είναι, δεν είναι μετάνοια. Και πάμε και στην εξομολόγηση και λέμε σκέψεις μεταμέλειας. Αλλά όχι μετάνοιας. Δηλαδή έκανα αυτό, συνοχωρέθηκα γι' αυτό, νιώθω τύψεις, το λέω. Αλλά ο νους μας είναι πάλι σκόρπιος. Είναι πάλι ανοιχτός στους κακούς λογισμούς. Είναι πάλι ανοιχτός σε όλες τις δαιμονικές προσβολές. Και έτσι κάτι να μας κάνει ο άντρας μας, ας πούμε, θυμόμαστε πάλι ό,τι μας έχει κάνει πριν 30 χρόνια, από την πρώτη μέρα του γάμου μας. Έτσι, δεν έχουμε μετανοήσει. Δεν έχουμε αποφασίσει πλέον να μην αφήσουμε το νου μας να φύγει από την καρδιά. Δεν έχουμε αποφασίσει πλέον να μην ξαναδεχτούμε τα τηλεγραφήματα του πονηρού που έλεγε ο πατήρ Παΐσιος ο Μακαριστός. Αυτούς τους κακούς λογισμούς δηλαδή. Αυτό είναι η μετάνοια. Να πεις τέρμα. Δεν θα ξαναφήσω τον νου μου να φύγει και να πάει εκεί που δεν πρέπει να πάει. Δεν θα ξαναφήσω τον πονηρό να μου βάλει μέσα μου τα σκουπίδια του. Όταν ο νους λοιπόν δεν διασκορπίζεται προς τα έξω και δεν χύνεται, δεν διαχέεται διαμέσω των αισθήσεων, βλέπετε η ζημιά γίνεται μέσα από τις αισθήσεις. Γι' αυτό κανείς όταν προσέχει τις αισθήσεις, φυλάει το νου του. Να μην χυθεί προς τα έξω. Γι' αυτό λέμε πρόσεξε τα μάτια σου, θα σας πει ο πνευματικός σας. Πρόσεξε παιδί μου τι βλέπεις. Μην βλέπεις τηλεόραση. Αυτό δεν είναι κάτι μικρό, είναι πολύ σημαντικό. Γιατί σου λέει να βλέπεις τηλεόραση? Για να μην χυθεί ο νους σου προς τα έξω, προς τον κόσμο. Γιατί όταν θες τηλεόραση, ο νους σου θα πάει σε όλα αυτά που βλέπεις και θα γεμίσει και με ένα σωρό κακές σκέψεις και με ένα σωρό κακές επιθυμίες και με ένα σωρό κακά θελήματα. Και μετά θα καταστραφεί η ψυχή σου. Και μην πεις είμαι μεγάλος άνθρωπος, εγώ δεν έχω φόβο. Γιατί ξέρω πολλούς μεγάλους ανθρώπους που τους έχει καταστρέψει τηλεόραση. Ηθικά. Γιατί λέμε ακατάλληλο το έργο για ανηλίκους. Δηλαδή για ενηλίκους είναι κατάλληλο, με συγχωρείτε. Γιατί είναι κατάλληλο για ενηλίκους? Εγώ θα έλεγα πιο ακατάλληλο για τους ενηλίκους. Γιατί τα παιδιά είναι και πιο αθώα. Οι ενήλικοι είναι πιο πονηρεμένοι. Και τα παίρνουν μέσα τους και φτιάχνουν κι άλλα και προσθέτουν κι άλλα. Και καταστρέφονται. Ναι, ναι. Πρέπει να τις φυλακίσουμε βέβαια. Να τις βάλουμε σε καραντίνα. Υπάρχει ολόκληρο βιβλίο που έγραψε ο Άγιος Νικόδημος περί της φυλακής των πέντε αισθήσεων. Ναι. Περί της προσοχής δηλαδή πάνω στις αισθήσεις μας. Να μην αφήνεις μέσα από τις αισθήσεις να χύνεται ο νους σου προς τα έξω. Και βλέπετε οι Άγιοι αυτό κάνανε. Διαβάζετε το βίο του Αγίου και μεγάλο βασιλείο να δείτε. Όταν τον έβλεπαν είχαν την αίσθηση ότι αυτός ο άνθρωπος είναι απόλυτα συγκεντρωμένος στον εαυτό του. Ενώ κυκλοφορούσε. Ενώ πήγαινε ας πούμε και
περιποιόταν τους λεπρούς, έκανε ιατρική, γιατί ήταν και γιατρός. Όμως ήταν στον εαυτό του. Δεν έχανε τον εαυτό του. Παρόλο που κυκλοφορούσε στον κόσμο. Είναι θεραπευμένος άνθρωπος. Αυτός είναι ο θεραπευμένος άνθρωπος. Αυτό κάνει η Εκκλησία. Μας συμμαζεύει το νου μας μέσα μας. Στην καρδιά μας. Αυτή είναι η μετάνοια. Η μετάθεση του νου μας στην καρδιά μας, μέσα μας. Τότε μετανοούμε πραγματικά. Όχι απλώς να πω, πάτε, το έκανα και αυτό. Και αύριο ξανά το έκανα και μετά αύριο ξανά το έκανα και περνάει η ζωή μας έτσι. Αυτό δεν είναι μετάνοια, αυτό είναι μεταμέλεια. Και συνεχώς βράζουμε και γυρνάμε γύρω-γύρω από τα ίδια πράγματα. Και τίποτα δεν γίνεται, τίποτα δεν διορθώνεται. Μα επιτέλους πότε θα προχωρήσουμε λιγάκι. Να πάμε στην κάθαρση και στο φωτισμό. Και όταν λοιπόν ο νους γυρίσει στον εαυτό του και δια τότε εαυτό του ανέβει στην έννοια του Θεού, τότε τι γίνεται. Με εκείνο το κάλος περιλαμπόμενος και ελαμπόμενος, γιατί ο Θεός είναι το υπέρκαλον κάλος, θα λέγαμε, το κάλος που δεν έχει, ας πούμε, δεν περιγράφεται, το παραπάνω από κάθε ομορφιά. Όταν λοιπόν ο νους ανέβει στον Θεό, περιλάμπεται και ελάμπεται, περιβάλλεται από αυτό το φως, από αυτή την άπειρη ομορφιά του Θεού και ελάμπεται και φωτίζεται. Και όταν συμβεί αυτό, τότε λησμονεί ακόμα και την ίδια του την φύση. Ξεχνάει ο άνθρωπος αυτές τις βιολογικές ανάγκες. Να φάει, να κοιμηθεί, να ξεκουραστεί. Και πλέον η ψυχή του δεν σέρνεται στο να φροντίσει για τροφή ή στο να μεριμνήσει για ρούχα. Και με εκείνο το κάλος λοιπόν ο νους περιλάμπεται και ελάμπεται και λησμονεί ακόμα και την ίδια του τη φύση, χωρίς να σέρνεται η ψυχή του ούτε στο να φροντίζει τροφή για τροφή, ούτε στο να μεριμνάει για ρούχα, αλλά να είναι ελεύθερος από γήινες φροντίδες και όλη του την προσοχή τη μεταθέτει στην απόκτηση των αιώνιων αγαθών. Ο άνθρωπος γίνεται αμέριμνος. Όλη την προσοχή, όλη την προσπάθεια στρέφεται στα αιώνια αγαθά. Στο πώς θα βρεθεί μέτοχος αυτών των αιωνίων απολαύσεων. Και ο Βάσης Ακ μας λέει, καταδίεξε τον εαυτό σου και θέλει καταδιωχθεί ο εχθρός από πλησίον σου. Καταδίωξε δηλαδή τον παλαιό εαυτό σου, τον κακό εαυτό σου, τους κακούς λογισμούς, όλα αυτά που βλαστάνουν και σε μολύνουν και θα φύγει και ο εχθρός. Έτσι, γιατί αυτό θέλει προσπάθεια, να σταματήσουμε το ρεμπελιό, θα λέγαμε, το νου μας, το ρεμβασμό, αυτό το να είμαστε έτσι χαλαροί που το λέμε, αυτό θέλει κόπο. Είναι μια καταδίωξη του εαυτού μας. Και θα πει στο νου σου, έλα εδώ, θα κάτσει εδώ που σου λέω εγώ. Δεν θα πας πουθενά. Δεν θα κοιτάξει εκεί πέρα. Δεν θα ακούσει αυτό. Δεν θα σκεφτεί εκείνο. Αυτό είναι η καταδίωξη του εαυτού μας. Και όταν το κάνεις αυτό και βάλεις το νου σου, θα λέγαμε, σε αυτή την προσοχή, την ύψη, τότε καταδιώκεται ο εχθρός σου. Τότε φεύγει ο διάβολος. Ειρήνεψε μετά σου και έσαι τέση ειρηνικός ουρανός και γη. Ειρήνεψε με τον εαυτό σου, βρέστα με τον εαυτό σου, και είπαμε πως τα βρίσκουμε όταν διώξουμε τον πονηρό από μέσα μας με όλη αυτή τη διαδικασία, και έσαι τέση ειρηνικός ο ουρανός και η γη, και τότε θα ειρηνέψουν τα σύμπαντα με σένα. Σπούδασον να εισέλθεις στο ταμείο της καρδιάς σου, φρόντισε με μεγάλη προθυμία να μπεις μέσα στο ταμείο της καρδιάς σου και θα δεις το ουράνιο ταμείο. Θα δεις τον ουρανό εκεί μέσα. Ψάχναμε τον Θεό
κάπου πολύ μακριά μας. Όχι, ο Θεός και ο ουρανός είναι μέσα μας, είναι μέσα στην καρδιά μας. Η θέση του Θεού, ο ουρανός του Θεού είναι η καρδιά μας. Πες μες στην καρδιά σου και βρήκες τον ουρανό και βρίσκεις τον Θεό και βρήκες τον Παράδεισο. Γιατί είναι ένα και τα δύο. Το ουράνιο ταμείο και το ταμείο της καρδιάς σου. Είναι ένα. Και δια μιας εισόδου συγχρόνως βλέπονται. Από την ίδια πόρτα μπαίνουμε στα δύο. Επειδή η κλίμα ξεκίνησης της Βασιλείας είναι εντός σου και κρυμμένη. Γιατί η σκάλα που μπαίνει στη Βασιλεία του Θεού είναι κρυμμένη μέσα σου. Δεν χρειάζεται να ανέβεις έξω κάπου, να πας πολύ ψηλά. Όχι. Είναι να κατέβεις μέσα σου με τη σκάλα που υπάρχει και να μπεις μέσα στο βάθος της καρδιάς σου. Επειδή θα πρέπει να στρώσουν οι κυρίες εδώ τώρα, γιατί έχει αυτή την εκδήλωση που είπε και ο πατήρ Ιγνάτιος, θα σταματήσουμε εδώ και σύν Θεό θα συνεχίσουμε και την άλλη φορά. Αν έχετε κάποιες απορίες, κρατήστε τις, σημειώστε τις, θα τις πούμε την επόμενη φορά, την επόμενη Κυριακή. Την επόμενη Κυριακή πρώτα Θεός. Απλώς να ανακοινώσω στην αγάπη σας ότι μπορείτε να δηλώνετε από σήμερα για τη κατασκήνωση προσκύνημα στην Πάθμο, στην κυρία Ελένη τη Γαβελίδου και στην κυρία Αγγελική τη Γαλανάκη. Έτσι. Αυτό. Την Τετάρτη είναι εδώ η γιορτή του Αγίου Κωνσταντίνου. Το πρωί, αν θέλετε, μπορείτε να έρθετε. Θα είναι και ο Παναγιώτης εδώ. Και εδώ τα τραπέζια και αυτό να τα αφήσουμε όπως τα βρήκαμε. Έτσι δεν νομίζω να κάναμε κάτι κακό. Λοιπόν, ελάτε να κάνουμε προσευχή. Δόξα Πατρί και Υιώ και Αγίω Πνεύματι και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Χριστός Ανέστη.